Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση για επιχειρήσεις της Our Global Idea. Ο σκοπός της Our Global Idea είναι ο εξυγχρονισμός μικρών και μεγάλων επιχειρήσεων με μικρό κόστος. Μιλάμε δηλαδή για αξιοπρεπή παρουσία στο ίντερνετ με ιστοσελίδα και e-shop, άμεση επικοινωνία με το πελατολόγιο, προώθηση σε χιλιάδες καταναλωτές, ανέβρεση νέων πελατών με εργαλεία internet marketing και στόχευση στην περιοχή που θέλουμε. Αυτοματοποιημένες παρουσιάσεις προϊόντων και υπηρεσιών σε στοχευμένη γεωγραφική θέση, είτε αυτό αφορά χονδρική είτε αυτό αφορά λιανική, δημιουργία εφαρμογής application για Android και iOS, ένταξη σε πλατφόρμα καταναλωτικού club και δυνατότητα δημιουργίας προσφορών και deals, πρόγραμμα ανταμοιβής επιχειρήσεων με χιλιάδες ευημερημένες επιχειρήσεις και δυνατότητα online σεμιναρίων και meeting. Το πρώτο κομμάτι των εργαλείων της Our Global Idea είναι το Limbic Marketing System. Τι είναι αυτό? Είναι ένας ολοκληρωμένο σύστημα δημιουργίας ιστοσελίδων, προσέλκυσης ενδιαφέροντος και δημιουργίας λίστας πελατών. Μας προσφέρει 30 ιστοσελίδες capture και αποστολή προκαθορισμένων email και newsletter. Πώς δουλεύει λοιπόν αυτό? Μέσω μιας πλατφόρμας στο ίντερνετ μπορούμε να δημιουργήσουμε μια σειρά ιστοσελίδων που θα βλέπει ο υποψήφιος και ταυτόχρονα να λαμβάνουμε τα στοιχεία επικοινωνίας του. Να μπορούμε να παίρνουμε δηλαδή τα στοιχεία επικοινωνίας του υποψηφίου που έχει μπει σε αυτή τη σελίδα. Με αυτόν τον τρόπο οδηγούμαστε σε αυτόν που είναι έτοιμος να λάβει ή να αγοράσει το προϊόν ή την υπηρεσία μας. Κρατάει σε λίστα όλες τις επαφές μας και τους υποψήφιους πελάτες μας και μας δίνει τη δυνατότητα να στέλνουμε προκαθορισμένη σειρά email ή αν επιθυμούμε και όταν θέλουμε να στέλνουμε newsletter, ενημερωτικά δηλαδή email. Μπορούμε να διαφημίσουμε αυτές τις σελίδες στο Facebook ή στο Google σε στοχευμένο κοινό και να έχουμε άμεσα αποτελέσματα για την επιχείρησή μας. Αυτό σας το δείχνουν οι συνεργάτες μας για το πώς μπορεί να γίνει. Πώς μπορεί να δημιουργηθεί δηλαδή μια τέτοια διαφημιστική καμπάνια. Γιατί λοιπόν να χρειαστεί κάποιος, γιατί να το χρειαστώ αυτό στην επιχείρησή μου? Δεν υπάρχει επιχείρηση που να μην χρειάζεται άμεση επικοινωνία με το πελατολόγιο της. Στο ίντερνετ σχεδόν κανένας χρήστης δεν αγοράζει την ίδια στιγμή που βλέπει την ιστοσελίδα μας. Αυτό είναι κανόνας. Με αυτή την τεχνική μπορούμε να κρατάμε ζεστό τον ενδιαφερόμενο έτσι ώστε να αγοράζει όταν θα είναι έτοιμος. Επίσης μπορούμε να τον ενημερώσουμε για νέα προϊόντα ή υπηρεσίες ανά πάσα στιγμή. Μπορούμε να πουλήσουμε ξανά και ξανά σε αυτούς που έχουν ήδη αγοράσει. Σε ποιες επιχειρήσεις μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή το Limbic Marketing System? Σχεδόν σε όλες. Σε μπαρ, εστιατόρια, καταστήματα ρούχων, υποδημάτων και γενικά προϊόντων. Σε χώρους εκδηλώσεων, γυμναστήρια, σε πολιτικούς συνδικαλιστές που θέλουν να έχουν ενημερωμένο το κοινό τους, τους ψηφοφόρους τους για αυτά που γίνονται και για τις διαδικασίες και τις δράσεις που κάνουν. Σε γιατρούς, συμβουλευτικές υπηρεσίες, δασκάλους, καθηγητές, όπου μπορούν να βρουν ή να διδάξουν πράγματα που θέλουν στο κοινό που τους ενδιαφέρει, σε επαγγελματίες δικτυωτές να προωθήσουν την εταιρεία που χτίζουν και σε επιχειρήσεις χονδρικής πώλησης όπου θα παρουσιάζουν τα προϊόντα τους στους πελάτες λιανικής τους, στα καταστήματα δηλαδή που θέλουν να τους προμηθεύσουν με τα προϊόντα τους. Τι κόστος έχει το Limbic Marketing System? Το Limbic Marketing System για μια επιχείρηση κοστίζει $28 το μήνα, αυτό είναι το κόστος, ή αν έχει κάποιο άλλο εργαλείο της OGI, $150 μία φορά. Και σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ένα κόστος συντήρησης $30 το έτος. Το Automated Webinar, ένα άλλο εργαλείο της Our Global Idea. Τι ακριβώς είναι? Είναι μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα στο ίντερνετ που δίνει τη δυνατότητα στον χρήστη να πραγματοποιεί ζωντανές παρουσιάσεις ή σεμινάρια με αυτοματοποιημένο τρόπο. Δίνει λοιπόν τη δυνατότητα δημιουργίας ιστοσελίδων όπου οι υποψήφοι, οι πελάτες, συνεργάτες μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή για αυτό το σεμινάριο που πρόκειται να πραγματοποιηθεί ή την παρουσίαση και να μπουν σε λίστα αναμονής. Δίνει τη δυνατότητα ενημέρωσης και άμεσης αποστολής email στη λίστα αναμονής και κρατάει στατιστικά στοιχεία για κάθε παρουσίαση που πραγματοποιείται, για κάθε υποψήφιο, δηλαδή αν μπήκε, πόσο χρόνο παρακολούθησε ο κάθε υποψήφιος. Και δεν υπάρχει φυσικά περιορισμό στην ποσότητα των παρουσιάσεων που μπορούμε να δημιουργήσουμε. Πώς δουλεύει? Το εργαλείο αυτό γλιτώνει πολύτιμο χρόνο στον επιχειρηματία. Μπορεί να παρουσιάσει τη δουλειά του ή τα προϊόντα του με αυτοματοποιημένο τρόπο, χωρίς να χρειάζεται η φυσική του παρουσία. Κρατάει και δημιουργεί λίστα υποψηφίων και πελατών. Ο επιχειρηματίας δημιουργεί ένα βίντεο παρουσίασης και μπορεί να το ανεβάσει στην πλατφόρμα αυτή και στη συνέχεια να αριθμίσει τις ώρες και τις μέρες των παρουσιάσεων που αυτός θέλει. Στη συνέχεια δημιουργεί τις σελίδες όπου οι υποψήφοι θα δηλώνουν συμμετοχή και με τη βοήθεια των συνεργατών μας μπορεί να τις διαφημίσει σε στοχευμένο κοινό στο Facebook και στο Google στις περιοχές που αυτός επιθυμεί. Μιλάμε δηλαδή για ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να παρουσιάσει τη δουλειά μας ακόμα και σε διεθνές επίπεδο. Μπορεί να λειτουργήσει όπως είπαμε τοπικά αλλά και παγκόσμια. Γιατί κάποιος να χρειαστεί το Automated Webinar στην επιχείρησή του?
Η πλατφόρμα των αυτοματοποιημένων webinar γλιτώνει πολύ χρόνο στον επιχειρηματία και τον internet marketer. Γενικά στο internet δουλεύει καλύτερα η ζωντανή παρουσίαση προϊόντων και υπηρεσιών. Δίνεται η αίσθηση στον πελάτη, στον καταναλωτή ή στον συνεργάτη μας ότι αυτό που βλέπει είναι άμεσα διαθέσιμο και υπάρχει η αλληλεπίδραση από πλευράς του. Δηλαδή μπορεί να στείλει όποια ερώτηση επιθυμεί. Εμείς με τη σειρά μας μπορούμε να απαντάμε και μέσα από το κινητό μας τηλέφωνο με email την απάντηση που θέλουμε να δώσουμε. Με την εφαρμογή αυτή κρατάμε το πελατολόγιο μας ζεστό και μπορούμε να τους περάσουμε οποιαδήποτε πληροφορία θέλουμε για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας. Είναι αυτή τη στιγμή η αιχμή του δώρατος για την πρόθεση στο ίντερνετ. Θα ανεβάσει το τζίρο μας και ταυτόχρονα θα δημιουργήσει το κοινό που ενδιαφέρεται για αυτό που εμείς προωθούμε. Σε ποιες επιχειρήσεις μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή? Σχεδόν σε όλες τις επιχειρήσεις χονδρικής λιανικής, σε χώρους εκδηλώσεων, μπαρ, εστιατόρια, όπου μπορούν να δημιουργούν ένα βίντεο παρουσίασης των χώρων τους και αυτό να το προωθούν μέσα από το automated webinar. Γυμναστήρια, καθηγητές, δασκάλους, όπου μπορούν να δέχονται πληρωμές για τα μαθήματα που κάνουν. Για κάθε είδους online σεμινάρια που πραγματοποιούνται. Είναι γενικά το απόλυτο εργαλείο ακόμα και για επαγγελματίες δικτυωτές για την ανέβρεση συνεργατών. Το κόστος του είναι $28 το μήνα ή $150 μία φορά πληρωμή αν έχουμε ήδη κάποιο άλλο εργαλείο της OGI. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε πάλι $30 κάθε έτος από το δεύτερο έτος για τη συντήρησή του. Το κομμάτι της πλατφόρμας του Olympic Biz. Το Olympic Biz είναι μια πλατφόρμα στο ίντερνετ όπου καταχωρούνται επιχειρήσεις για να προβληθούν στο εκδοτικό κλαμπ της Olympic Idea με χιλιάδες καταναλωτές στην Ελλάδα και την Κύπρο. Δίνει τη δυνατότητα κατασκευής μονοσέλιδης ιστοσελίδας για τις επιχειρήσεις ή ακόμα και e-shop αν επιθυμούν. Δίνει τη δυνατότητα προσφορών και deals σε ήδη υπάρχουν αγοραστικό κοινό. Στο ήδη υπάρχουν δηλαδή καταναλωτικό κλαμπ. Πώς δουλεύει τώρα? Μία επιχείρηση μπορεί να συμβληθεί με το Prestige Club καταναλωτών της Olympic Idea μέσω αυτής της πλατφόρμας. Μπορεί να δημιουργήσει τη δική της ιστοσελίδα και το δικό της e-shop. Δίνοντας μία καλή προσφορά ή μία υπερπροσφορά, το λεγόμενο deal, εμφανίζεται στη λίστα των συμβεβλημένων επιχειρήσεων που προβάλλονται στα χιλιάδες μέλη της Olympic Idea που υπάρχουν μέχρι στιγμής. Ταυτόχρονα εμφανίζεται στην εφαρμογή για κινητά που έχουν οι καταναλωτές κάθε φορά που ψάχνουν για συμβεβλημένες επιχειρήσεις στη γύρω περιοχή. Στη γύρω περιοχή όπου αυτοί βρίσκονται. Αυτό είναι και το Geo-Targeting System, δηλαδή αναγνωρίζει η εφαρμογή το σημείο στο χάρτη που βρίσκεται ο πελάτης, ο υποψήφιος, ο συνεργάτης και του δείχνει τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις γύρω του. Έτσι μπορεί να βρει την επιχείρησή μας ψάχνοντας για αυτό που θέλει να αγοράσει. Παράδειγμα, σε ένα εστιατόριο μπορεί κάποιος να θέλει να πάει να φάει με την παρέα του ή με τους φίλους του, με την οικογένειά του. Μπορεί να βρει την επιχείρησή μας μέσα από το κομμάτι αυτό. Γιατί είναι κοντά, βρίσκεται κοντά μας, σε απόσταση 1, 2, 5 χιλιόμετρων. Γιατί να το χρειαστώ αυτό στην επιχείρησή μου? Την πλατφόρμα αυτή τη χρησιμοποιούν επιχειρήσεις που θέλουν να δημιουργήσουν τη δική τους σελίδα ή e-shop με χαμηλό κόστος, χωρίς να χρειάζεται να πληρώσουν αρκετές εκατοντάδες ευρώ. Ο επιχειρηματίας, δίνοντας μια καλή έκπτωση ή υπερπροσφορά σε προϊόντα ή υπηρεσίες του, δημιουργεί τη σχέση εμπιστοσύνης με τους καταναλωτές της Olympic Idea. Οι καταναλωτές προτιμούν την επιχείρηση αυτή αντί του ανταγωνισμού. Ο αριθμός των καταναλωτών αναβαίνει συνέχεια, με αποτέλεσμα ο επιχειρηματίας να έχει συνεχή προβολή της επιχείρησής του στους καταναλωτές. Μιλάμε δηλαδή για αύξηση τζίρου και νέων καταναλωτών, ταυτόχρονα με τη δημιουργία της ιστοσελίδας του e-shop που θέλει να δημιουργήσει μια επιχείρηση. Σε ποιες επιχειρήσεις μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή? Σε όλες τις επιχειρήσεις λιανικής που προσφέρουν προϊόντα και υπηρεσίες. Στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις έχουν προσθεθεί και αντικείμενα που συνήθως ο καταναλωτής δεν βρίσκει προσφορές, όπως γιατροί, ταξί, φούρνοι, εστιατόρια, καφετέριες και άλλα. Το κόστος για να συμβληθεί μια επιχείρηση με την Olympic Idea μέσω της πλατφόρμας του Olympic Biz είναι $160 το έτος ή $320 τα 3 έτη. Δίνεται μάλιστα και η δυνατότητα για μία φορά πληρωμή. Δηλαδή μπορεί μια επιχείρηση να πληρώσει $800, είναι η διαβίου πληρωμή, θα πληρώσει για μία φορά, δεν χρειάζεται δηλαδή να ξαναπληρώσει και η επιχείρηση αυτή θα προβάλλεται για πάντα στα μέλη του κλαμπ καταναλωτών. Πάμε τώρα στην αιχμή του δώρατος όσο αφορά τη διαδικασία των εφαρμογών σε smartphones, σε έξυπνα τηλέφωνα και σε tablets. Το Olympic App Builder είναι μια πλατφόρμα στην οποία ο επιχειρηματίας μπορεί να δημιουργήσει τη δική του εφαρμογή για κινητά και tablets, το δικό του application δηλαδή, και να καταχωρηθεί στο Google Play και στο Apple Store για κινητά Android και iOS, για όλα σχεδόν τα κινητά της αγοράς από τα οποία κατεβάζει ένας χρήστης την εφαρμογή. Πώς δουλεύει τώρα αυτή η πλατφόρμα? Ο επιχειρηματίας δημιουργεί τη δική του εφαρμογή με έναν εύκολο και έξυπνο τρόπο, σύμφωνα με τα δικά του δεδομένα, με αυτό δηλαδή που θέλει να δημιουργήσει. Από τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί, ανεβαίνει στο Google Play και στο Apple Store και οποιοσδήποτε την αναζητήσει
μέσα σε αυτά μπορεί να την κατεβάσει στο κινητό του. Δίνονται οι δυνατότητες μέσα από αυτή την εφαρμογή να δημιουργήσει κάποιος το δικό του online shop μέσα από την εφαρμογή. Μιλάμε δηλαδή για το mobile commerce. Δυνατότητα παραγγελιών για delivery, ενημέρωση αυτών που έχουν κατεβάσει την εφαρμογή μέσω push notifications, δηλαδή υπάρχει δυνατότητα να στέλνουμε ειδοποιήσεις, μηνύματα μέσω ειδοποιήσεων στο καταναλωτικό μας κοινό κατευθείαν στο κινητό του τηλέφωνο, χωρίς έξτρα κόστος φυσικά. Μπορεί να δημιουργήσει μια ηλεκτρονική εφημερίδα ή μια διαδικασία όπου θα αρθρογραφεί ο επιχειρηματίας για το αντικείμενό του μέσω της εφαρμογής. Υπάρχει δυνατότητα εισαγωγής χάρτη, να δημιουργήσουμε το δικό μας ημερολόγιο εκδηλώσεων, αν μιλάμε για ένα κατάστημα το οποίο δημιουργεί εκδηλώσεις. Μπορούμε να βάλουμε γκαλερί φωτογραφιών και βίντεο. Υπάρχει επίσης δυνατότητα διαφήμισης εφαρμογής στο Facebook και στο Instagram για την ανέβρεση νέων υποψηφίων πελατών συνεργατών. Αν θέλουμε δηλαδή αυτή την εφαρμογή να την κατεβάσουν και νέοι χρήστες. Γιατί κάποιος να χρειαστεί το App Builder για την επιχείρησή του. Οι εφαρμογές είναι η τελευταία λέξη τεχνολογίας στο διαδίκτυο. Τα downloads των εφαρμογών έχουν πλέον ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο τη βδομάδα. Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε το πόσο μεγάλη τάση της αγοράς είναι αυτό. Πλέον το κόστος μέσω της Our Global Idea είναι πολύ χαμηλό και όλοι μπορούν να έχουν τη δυνατότητα της δικής τους εφαρμογής. Το σημαντικότερο για μια επιχείρηση είναι ότι με την εφαρμογή προβάλλεται σε αυτούς που επιθυμεί στο κινητό του τηλέφωνο. Μιλάμε δηλαδή για άμεσο direct marketing. Μας δίνει άμεση προβολή και επικοινωνία στο κοινό που εμείς επιθυμούμε. Σε ποιες επιχειρήσεις μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή? Σε όλες τις επιχειρήσεις που θέλουν να έχουν προβολή στα κινητά τηλέφωνα των καταναλωτών. Σε όλες τις επιχειρήσεις χονδρικής ή λιανικής και υπηρεσιών. Δεν υπάρχει αντικείμενο επιχειρήσης που να μην χρειάζεται πλέον μια προβολή και άμεση επικοινωνία με το καταναλωτικό του κοινό. Το κόστος για να πάρει κάποιος το App Builder για τη δυνατότητα της εφαρμογής είναι $150 το έτος αν θέλουμε για Android τηλέφωνα μόνο ή $200 το έτος αν θέλουμε να προσθεθούμε και στα iOS. Σε αυτή την περίπτωση ο επιχειρηματίας δημιουργεί μόνος του την εφαρμογή. Αν κάποιος δεν θέλει να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι, υπάρχει δυνατότητα με $450 αν θέλουμε έτοιμη την εφαρμογή μας μαζί με το δημιουργικό. Σε αυτή την περίπτωση ο επιχειρηματίας δεν ασχολείται καθόλου με τη δημιουργία της εφαρμογής και αυτή τελειοποιείται από τους συνεργάτες μας. Ένα άλλο εργαλείο της Our Global Idea είναι ο My Online Coach. Τι είναι? Είναι μια πλατφόρμα στο ίντερνετ και ταυτόχρονα μια εφαρμογή για κινητά και tablets. Το My Online Coach απευθύνεται σε επαγγελματίες που δουλεύουν με στόχους πωλήσεων και σε επαγγελματίες δικτυωτές. Κρατάει το πρόγραμμά μας και τους στόχους μας, αναλύει τα στατιστικά μας και ταυτόχρονα μας ενημερώνει για το τι πρέπει να κάνουμε κάθε μέρα για να πετυχαίνουμε το στόχο μας. Πώς δουλεύει λοιπόν αυτό? Ο επαγγελματίας εισάγει τη λίστα των υποψηφίων του και το στόχο που έχει βάλει στο ημερολόγιο. Για κάθε τι που γίνεται με κάθε υποψήφιο, ενημερώνει την εφαρμογή και αυτή με τη σειρά της αναλύει και κρατάει τα προσωπικά στατιστικά του επαγγελματία. Κρατάει το καθημερινό ημερολόγιο του επαγγελματία και του λέει κάθε μέρα πόσα ραντεβού πρέπει να κάνει για να πετύχει το στόχο που αυτός ο ίδιος έχει βάλει. Γιατί λοιπόν να χρειαστεί ένας επαγγελματίας στην επιχείρησή του αυτή την εφαρμογή? Μας βοηθάει στο να έχουμε ηλεκτρονικά τη λίστα μας. Να κρατάμε σημειώσεις για τον κάθε υποψήφιο έτσι ώστε να είμαστε συγκεντρωμένοι στο στόχο μας και ταυτόχρονα μας υπενθυμίζει σε ποιο σημείο είμαστε με τον καθένα. Μπορούμε και βλέπουμε τα προσωπικά μας στατιστικά και μπορούμε να γινόμαστε καλύτεροι σε κάθε στάδιο της δουλειάς μας. Μέσω της ανάλυσης που κάνει η εφαρμογή, μπορούμε να αυξομειώσουμε την ποσότητα του ραντεβού που κάνουμε έτσι ώστε να πετύχουμε το στόχο που εμείς έχουμε ορίσει. Η επιχειρήση μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή, μιλάμε για επαγγελματίες δικτυωτές ή πολιτές, σε ανθρώπους γενικά που έχουν στόχους πωλήσεων. Το κόστος αυτής της εφαρμογής είναι $28 το μήνα ή $150 μία φορά πληρωμή, αν έχουμε ήδη κάποιο άλλο εργαλείο της Our Global Idea. Αυτά έχουν να κάνουν με την Our Global Idea και με τα πράγματα που πραγματεύεται. Με αυτά τα εργαλεία μπορεί να δοθεί η δυνατότητα σε μια επιχείρηση να προβληθεί αξιοπρεπώς στο ίντερνετ, να μπει μέσα στις νέες τάσεις της τεχνολογίας η οποία συνεχώς αλλάζει και να βρίσκεται στην αιχμή του δώρατος. Και μάλιστα όλα αυτά, όπως είδατε, με ένα πάρα πολύ χαμηλό κόστος. Με πολύ χαμηλό κόστος πλέον μπορούν όλες οι επιχειρήσεις να βρίσκονται ενημερωμένες και να βρίσκονται μέσα στην αιχμή του δώρατος της τεχνολογίας. Οπότε, αυτά από μένα. Μιλήστε με τον συνεργάτη που σας έδειξε αυτό το βίντεο και καλές πωλήσεις, καλή αύξηση τζίρου, καλούς στόχους.